Ένα από τα πιο ειδεχθή εγκλήματα των τελευταίων ετών είναι αυτό που έγινε το πρωί της Δευτέρα στον Άγιο Σπυρίδων Άρτας με θύμα έναν 32χρονο Πακιστανό. Σύμφωνα με τα όσα δημοσιεύει το epirustpost.gr, ο 32χρονος φέρει αρκετά χτυπήματα, ενώ στη συνέχεια οι άγνωστοι δράστες προχώρησαν στον ακροτηριασμό του. Χρησιμοποιώντας πιθανότατα τσεκούρι, έκοψαν τα κάτω άκρα τα οποία δεν έχουν εντοπιστεί. Η αστυνομία εκτιμά ότι σκοπός των δραστών ήταν ο τεμαχισμός της ορού ώστε στη συνέχεια να την εξαφανίσουν. Το έγκλημα έχει σοκάρει ακόμη και τους πλέον έμπειρους αξιωματικούς της τοπικής Ελλάς. Μόνο η λέξη φρίκι μπορεί να περιγράψει την εικόνα. Το πτώμα του 32χρονου εντοπίστηκε χθες το πρωί στις 11 περίπου σε ένα πέτρινο κατάλημα που βρίσκεται στον Άγιο Σπυρίδωνα δίπλα σε άλλες εγκαταστάσεις αγροκτήματος της περιοχής. Εκτιμάται ότι η δολοφονία έγινε μερικές ώρες νωρίτερα, πιθανότατα σε άλλο σημείο και από εκεί μεταφέρθηκε σωρός σε κλειστό χώρο. Η νεκροψία νεκροτομή διενεργήθηκε από τον ιατροδικαστή του Γενικού Νοσοκομείου Άρτας, ενώ η αστυνομία έχει προχωρήσει σε αρκετές προσαγωγές και η προανάκριση βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη.